Το όνομά μου είναι Δημήτρης και είμαι ένας και νέος YouTuber. Λοιπόν, είναι το πρώτο μου, τώρα θα φτιάξω το πρώτο μου βίντεο στο Minecraft. Ελπίζω όλοι να το ξέρετε το βίντεο παιχνίδι. Θα είμαι creative για να σας δείξω το Minecraft και όλα τα υπόλοιπα. Να ευχαριστήσω τον Άλεξ όπου με βοήθησε να τα φτιάξω όλα αυτά. Ευχαριστώ Άλεξ. Λοιπόν... Γεια! Εντάξει. Ωραία. Και ελπίζω να μου βάζετε αρκετά likes και αυτό θα είναι το πρώτο μου και θα συνεχίζω. Ξέχασα να πω καλή σχολική χρονιά σε όλους. Ας αρχίσει το βίντεο μας.